Γεια σας παιδιά και σήμερα δεν θα παίξουμε Minecraft. Έφτιαξα ένα server NCP. Λοιπόν, θέλω 6 άτομα. Λοιπόν, όποιος θέλει να μπει θα πρέπει να με κάνει subscribe και να μου αφήσει ένα like. Θα διαλέξω εγώ ποιον θα πάρω για το server. Ο server να ξέρετε είναι cracked και μην ανησυχείτε, δεν χρειάζεται να έχετε premium. Και ναι, έχουμε ήδη άτομα. Έχω ήδη 2 άτομα και εμένα. Ναι, έχω το iPhone και το iPhone. Και ναι, ελπίζω να μπουν και άλλα άτομα. Θέλω άλλα 6. Θα διαλέξω εγώ όπως είπαμε. Και ναι, από ό,τι είπα δεν χρειάζεται να έχετε premium. 1.10 server. Μπορείτε να βάλετε και skin άμα είστε τοποί. Και ναι, αυτό. Ελπίζω να μπείτε όλοι. Γεια σας.